Η βλεφαροπλαστική είναι μια διαδικασία η οποία αποσκοπεί στο να διορθώσει την περιοχή των βλεφάρων. Τα βλέφαρα είναι ίσως το πρώτο στοιχείο σε ένα πρόσωπο το οποίο φθήρεται. Και αυτό συμβαίνει διότι το δέρμα των βλεφάρων είναι πάρα πολύ λεπτό και επομένως δεν έχει αρκετές ελαστικές σύνες. Βλέπουμε ότι γύρω στα 40-45 τα πρόσωπα γύρω μας, ενώ μπορεί να μην έχουν ιδιαίτερα άλλα προβλήματα, έχουν προβλήματα συγκεκριμένα στα βλέφαρα. Επειδή όμως ταυτόχρονα τα βλέφαρα είναι το πρώτο σημείο που παρατηρεί κανείς, όταν κοιτάμε κάποιον τον κοιτάμε στα μάτια, άρα θα παρατηρήσουμε τα βλέφαρά του. Γι' αυτό το λόγο έχει πολύ μεγάλη σημασία η διόρθωση των βλεφάρων στη γενικότερη αισθητική του προσώπου. Το μάτι που βλέπει ένα πρόσωπο δεν κοιτάει τόσο τα συγκεκριμένα στοιχεία, κοιτάει τη γενικότερη αισθητική και τα βλέφαρα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στη γενικότερη αισθητική. Τώρα, τι διορθώνει η βλεφαροπλαστική? Διορθώνει τα εξής. Διορθώνει τη χαλάρωση του δέρματος των βλεφάρων, διορθώνει τις σακούλες και μπορεί να διορθώσει, εάν συνδυαστεί με άλλες διαδικασίες, και την υφή του δέρματος. Τι δεν διορθώνει? Δεν διορθώνει τις ρητίδες στο πόδι της χήνας, δεν διορθώνει τους μαύρους κύκλους, δεν διορθώνει τη θέση των φρυδιών, δεν διορθώνει το σχήμα των ματιών. Όλα αυτά όμως μπορούν να διορθωθούν εάν ταυτόχρονα με τη βλεφαροπλαστική χρησιμοποιήσουμε και άλλες μεθόδους. Για παράδειγμα, το σχήμα των ματιών μπορεί να διορθωθεί με τη λεγόμενη κάνθοπλαστική, που είναι μία επέμβαση όχι τόσο πολύ γνωστή στον κόσμο. Το πόδι χήνας μπορεί να διορθωθεί με χρήση Botox. Το σχήμα των φρυδιών και η θέση των φρυδιών μπορεί να διορθωθεί με τοπίο lifting ή με ανόρθωση φρυδιών, υπάρχει επέμβαση ανόρθωσης φρυδιών. Η μαύρη κύκλη είναι μια διαδικασία, είναι ένα πρόβλημα λίγο δύσκολο στη διόρθωσή του. Τέλος πάντων, κάποιες φορές μπορούμε και το αντιμετωπίζουμε, κάποιες όχι. Επομένως, μπορούμε να δώσουμε μια συνολική διόρθωση. Η βλεφαροπλαστική, όταν λέμε βέβαια βλεφαροπλαστική, εννοούμε την επέμβαση της βλεφαροπλαστικής, γιατί διόρθωση της περιοχής των βλεφάρων μπορεί να γίνει και με μη επεμβατικό τρόπο, όταν τα προβλήματα είναι σε μικρό βαθμό ή και σε μέτριο βαθμό μερικές φορές. Όταν λοιπόν γίνεται με επεμβατικό τρόπο, όταν έχουμε ένα αρκετά αυξημένο πρόβλημα και γίνεται με επεμβατικό τρόπο, τότε συνήθως γίνεται με τοπική αναισθησία. Θα έλεγα σχεδόν όλες τις βλεφαροπλαστικές τις κάνουμε με τοπική αναισθησία. Μπορεί, αν κάποιος θέλει, να γίνει και με γενική αναισθησία ή να γίνει με τοπική αναισθησία και μέθη. Αυτό το συζητάμε και το επιλέγει το ίδιο το άτομο. Γίνεται λίγο τοπική αναισθησία στην περιοχή, κατόπιν κάνουμε κάποιες τομές. Οι τομές αυτές γίνονται στο μεν πάνω βλέφαρο, στο σημείο που διπλώνει το βλέφαρο, στο δέκατο βλέφαρο, ακριβώς κάτω από τις βλεφαρίδες. Επειδή οι τομές αυτές γίνονται σε σημεία που δεν φαίνονται και ακόμα περισσότερο, θα έλεγα, επειδή το δέρμα των βλεφάρων κάνει εξαιρετικά καλή επούλωση, θα πρέπει να ξέρουμε ότι το δέρμα των βλεφάρων είναι το καλύτερο σε όλο μας το σώμα όσον αφορά την επούλωση. Οι τομές αυτές λοιπόν δεν αποτελούν πρόβλημα. Θα πρέπει κανείς να ψάξει με πάρα πολύ λεπτομέρεια για να τις δει. Γίνονται λοιπόν οι τομές αυτές και μέσω αυτών των τομών ο πλαστικός χειρουργός αφαιρεί την περίσσια του δέρματος για να διορθώσει τη χαλάρωση, όσο η περίσσια αυτός κρίνει ότι είναι απαραίτητο να αφαιρεθεί. Ποτέ δεν πρέπει να κάνουμε υπερβολική αφαίρεση. Αυτό το οποίο πάντα κάνω είναι να βλέπω ποιο είναι το όριο και να πηγαίνω και σε λίγο μικρότερο βαθμό από το όριο για να είμαι σίγουρος για το τελικό αποτέλεσμα, να είμαι σίγουρος ότι δεν θα υπάρξει κάποια υπερβολική αφαίρεση. Γίνεται λοιπόν αφαίρεση της περίσσιας του δέρματος και κατόπιν αφαιρούμε τις σακούλες. Οι παλαιότερες τεχνικές αυτό που κάνουν είναι να αφαιρούν το λίπος. Οι σακούλες είναι λίπος, είναι περιοφθάλμιο λίπος. Είναι λίπος το οποίο υπό κανονικές συνθήκες βρίσκεται γύρω-γύρω από το μάτι, αλλά με το πέρασμα του χρόνου το λίπος αυτό αρχίζει να προεξέχει και δημιουργεί αυτή την αίσθηση της σακούλας. Οι παλαιότερες τεχνικές λοιπόν έλεγα αφαιρούν αυτό το λίπος. Οι νεότερες τεχνικές δεν αφαιρούν το λίπος, απλώς το κατανέμουν, το διασπείρουν εξίσου ομοιόμορφα στην περιοχή. Γιατί? Γιατί οι παλαιότερες τεχνικές που αφαιρούν το λίπος ναι μεν διορθώνουν
τη σακούλα, αλλά δημιουργούν ένα άδειο μάτι και αυτό δεν είναι υγιές. Το νεανικό μάτι δεν είναι άδειο. Εμείς θέλουμε να πλησιάσουμε στην εικόνα του νεανικού ματιού. Το νεανικό μάτι δεν είναι άδειο, είναι γεμάτο. Το νεανικό βλέφαρο θα έλεγα, βέβαια λέγοντας μάτια εννοώ τα βλέφαρα. Λοιπόν, επομένως κάνουμε διασπορά του λίπους. Υπάρχουν φορές στις οποίες προσθέτουμε κιόλας λίπος για να έχουμε μια εξομάλυνση της περιοχής. Αυτό είναι κάτι βέβαια το οποίο το συζητάμε με λεπτομέρεια με το άτομο το οποίο πρόκειται να κάνει την διαδικασία και δεν είναι ίδιο σε όλα τα άτομα. Υπάρχουν άτομα στα οποία πρέπει να αφαιρέσουμε λίπος, υπάρχουν άτομα στα οποία διασπείρουμε το λίπος και υπάρχουν άτομα στα οποία πρέπει να προσθέσουμε λίπος. Άρα είναι εξατομικευμένη η διαδικασία. Αφότου λοιπόν τελειώσουμε την βλεφαροπλαστική, γίνεται μια σειραφή στην περιοχή με πολύ λεπτά ραματάκια, τα οποία θα τα αφαιρέσουμε μετά από 5 μέρες περίπου. Το άτομο αυτό φεύγει άμεσα, πηγαίνει στο σπίτι του, δεν έχει πόνο, δεν είναι μια διαδικασία που πονάει, αλλά δεν είναι και παρουσιάσιμο το άτομο αυτό, γιατί έχει μελανιές στα μάτια. Οι μελανιές αυτές θα κάνουν περίπου 10 με 15 μέρες για να φύγουν, να απορροφηθούν από τον οργανισμό, που σημαίνει ότι στο διάστημα αυτό μπορεί κανείς να κάνει ό,τι θέλει, αλλά δεν είναι παρουσιάσιμος. Έχω άτομα τα οποία κάνανε βλεφαροπλαστική, την επόμενη μέρα πήγαν στη δουλειά, άνετα, αλλά η δουλειά τους δεν είχε να κάνει με επαφή με κόσμο. Κάποιος μπορεί να κάνει μια δουλειά γραφείου, παράδειγμα ένα λογιστικό γραφείο που θυμάμαι, ένα περιστατικό. Μου είπε: εγώ θα είμαι στο γραφείο μου και θα πάω με μαύρα γυαλιά, πάω εκεί και θα κάνω τη δουλειά μου. Την επόμενη μέρα πήγε στη δουλειά. Επομένως, δεν είναι το πρόβλημα της αποθεραπείας, ούτε ο πόνος, ούτε τίποτε άλλο, είναι απλώς το θέμα της εμφάνισης. Σαφώς άτομα τα οποία έχουν επαφή με κόσμο δεν μπορούν να εμφανιστούν για 10-15 μέρες, δεν είναι για να εμφανιστούν στο περιβάλλον τους. Μετά από το διάστημα αυτό γίνεται η επούλωση. Βέβαια, για να ολοκληρωθεί το αποτέλεσμα θέλει αρκετό καιρό, αλλά στις 10 με 15 μέρες εμφανίζεται κανείς άνετα χωρίς να φαίνεται το οτιδήποτε και έχει μια σημαντική βελτίωση. Φαίνεται στο πρόσωπο, όλοι του λένε: βλέπω μια βελτίωση, δεν μπορεί κανένας να συγκεκριμενοποιήσει σε τι οφείλεται η βελτίωση αυτή, αλλά είναι απόλυτα αισθητό ότι υπάρχει γενικότερα στο πρόσωπο αυτό μια βελτίωση.